Εμείς θα ξεκινήσουμε με την κόρη, με την κόρη της Δίκη Λεάνδρος, η οποία παντρεύτηκε τον αγαπημένο της. Δήμητρα, έχεις εσύ το ρεπορτάζ, ναι. Το οποίο δημοσιεύεται σήμερα στην Εσπρέσο, όπως και άλλος ο γάμος. Λοιπόν, είναι η 27χρονη Μιλάνα Φον Ρούφιν. Η οποία ήταν μια κούκλα, νύφη, την κούκλα, λέω, πάρα πολύ σικάτη. Και η μαμά της πάρα πολύ όμορφη, η Δίκη Λεάνδρος. Αυτές ήταν τέλες, τι ωραίες που είναι. Και αυτά τα ημίψηλα τα καπέλα. Το πέπλο, όλα ήταν πριγκιπικά, έτσι όπως τις άκουσα. Ήταν, να σας πω ότι παντρεύτηκαν στην ίδια εκκλησία που παντρεύτηκαν και οι γονείς της. Δεν δίστασαν, επειδή δεν κατέληξε έτσι ευτυχισμένο γάμος. Μετά από 19 χρόνια οι γονείς της χώρισαν, αλλά παρόλα αυτά εκείνη επέλεξε αυτήν την εκκλησία. Ο σύζυγός είναι ο 35χρονος Λέων Μπράς. Είναι γιατρός, είναι διευθυντής στο νοσοκομείο του Αμβούργου. Οι γονείς της είναι πάρα πολύ ευτυχισμένοι για αυτήν την επιλογή της. Είναι πάρα πολύ αγαπημένο ζευγάρι, την φροντίζει πολύ. Είχαν 400 καλεσμένους. Η Δίκη Λεάνδρο με τον σύζυγό της έφτασαν μαζί, κάθισαν μαζί όλη την ώρα. Έδειξαν για μια ακόμη φορά πόσο πολιτισμένοι, πόσο αγαπημένοι είναι. 400 ήταν οι καλεσμένοι. Όλη η τελετή ήταν υπέροχη, ήταν σε αυτό το στυλ που βλέπουμε, ρομαντικό, έτσι λίγο πριγκιπικό. Παιδιά, δεν μοιάζουν με φορέματα και καπέλα μιας άλλης εποχής. Γενικότερα λες και έχουν βγει από παραμύθι. Ήταν όλο το σκηνικό έτσι. Και η Δίκη Λεάνδρος νομίζω ότι ήταν έτσι πιο όμορφη. Το καπέλο που γεννήθηκε. Το καπέλο που έγινε, σε ποια χώρα έγινε. Είναι υποχρεωτικό. Είναι στους πριγκιπικούς γάμους βλέπουμε συνεχώς καπέλα. Αλλά. Θυμίζει η Αγγλία. Η Δίκη Λεάνδρος είναι. Γι' αυτό, επειδή είναι βαρόνι. Η Δίκη Λεάνδρος είναι βαρόνι. Αυτό. Το πρωτοκόλλο επιβάλλει το αξεσουάρ του γάμου, το καπέλο. Όχι μόνο στο γάμο, νομίζω. Δεν θέλω να πω καμιά χοντρά. Δεν νομίζω και σε άλλα. Ειδικά άμα είναι άνθρωπο ο οποίο έχει τίτλο, έτσι. Δεν είναι υποχρεωμένοι όλοι. Επίσημο έγκυμα πάντα. Και πολλέ φορέ λένε και τι χρώματα πάνω κάτω πρέπει να φορέσουν οι κυρίε. Εντάξει, άντρε φοράνε το κλασικό σμόκινγκ. Και το ημίψιλο, έτσι. Δηλαδή είναι όλο το στυλ πολύ, πολύ επίσημο. Ήμουνα, το νηφικό είναι καταπληκτικό, δεν σας θυμίζει λίγο τη Καλομήρα. Ναι, αλλά αυτό το νηφικό, παιδιά, μπορεί να το βάλει μόνο μία αριστοκράτησα ή τέλος πάντων μία βαρόνη, μία πριγκίπισσα. Γιατί καλέ, δεν μπορεί να το βάλει μία πληκοπέλα. Για μία πληκοπέλα. Η Καλομήρα που το έφαγε. Παιδιά, αν μπορεί να το πληρώσει, μπορεί να το βάλει και μία πληκοπέλα. Εξαρτάται το στυλ που θα έχει η πληκοπέλα. Δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Καμία σχέση αυτό που λες. Η Καλομήρα είναι πριγκίπισσα, είναι βαρόνι, είναι βασίλισσα. Είναι απλά πρέπει να πω ότι το νηφικό της Καλομήρας δεν έχει καμία σχέση. Μοιάζει πάρα πολύ. Επειδή έχει κόψιμο. Όχι, και στο κόψιμο και σε όλο το στυλ. Μου εξηγείτε κάτι άλλο, γιατί θέλω να πάω σε έναν άλλο γάμο.